Γεια σας! Σήμερα σας έχω βίντεο empties, βλέπετε τι έχω μαζέψει και επειδή δεν με παίρνει να καθυστερώ και να μαζεύω άλλες συσκευασίες, πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτο προϊόν είναι τα συγκεκριμένα, η συγκεκριμένη δίσκη ντεμακιγιάζ, είναι από την εταιρεία Septonan. Ήταν 60 συν 60 δώρο και κόστισε γύρω στο 1,70. Άλλο ένα προϊόν είναι η οδοντόκρεμα Aqua Fresh, είναι στα 75 ml, την είχα πάρει μία συν μία δώρα. Είναι μία απλή οδοντόκρεμα, δεν μπορώ να πω ότι με ενθουσίασε και απίστευτα. Ένα στοματικό διάλειμμα από την Colgate, το Max White One της Colgate, έκανε καταπληκτική δουλειά, ήταν στα 500 ml, δεν θυμάμαι την τιμή του, έκανε απίστευτη δουλειά. Μία κρέμα μαλλιών από τη Sunsilk, μυρίζει πάρα πολύ όμορφα, μυρίζει πάρα πολύ καλά, έκανε πολύ καλή δουλειά, μου ξεμπέρδευε τα μαλλιά μου και το συγκεκριμένο λέει πως θρέφει και συγκρατεί την υγρασία για πιο λαμπερά και 3 φορές πιο απαλά μαλλιά. Λία και μεταξένια για ξηρά μαλλιά. Λοιπόν, έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Ίσως επειδή εμένα οι άκριες μου είναι ξηρές, έχω σταματήσει να βάφω τα μαλλιά μου και έχουν γίνει πιο ξηρές οι άκριες. Το συγκεκριμένο έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά και σίγουρα θα το ξαναπάρω. 1/1 σαμπουάν Timotei με 0% σιλικόνες και parabens. Το συγκεκριμένο είναι νομίζω με τσάι, αν δεν κάνω λάθος, και μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία η μυρωδιά του. Μυρίζει έτσι δάσος, δέντρα, πάρα πολύ καλά. Πολύ οικονομικά, τα είχα αγοράσει από το Hondo Center στα 3,48 νομίζω. Πολύ καλή δουλειά. Σίγουρα θα τα ξαναπροτιμήσω. Ένα σαμπουάν από την Pantene, το είχα πάρει από το Zample, το συγκεκριμένο γράφει και δείγμα δωρεάν. Το συγκεκριμένο σαμπουάν ισχυριζόταν ότι έως και 97% λιγότερη τριχόπτωση, σύστημα ενάντια στο σπάσιμο της τρίχας. Θα σας πω τι γίνεται με αυτό το σαμπουάν. Όντως είδα μεγάλη βελτίωση στην τριχόπτωση, γιατί εγώ είχα τριχόπτωση. Είδα μεγάλη βελτίωση. Στην αρχή νόμιζα πως μου ρυθμίζει και τη λιπαρότητα. Φυσικά δεν το έκανε αυτό. Στις πρώτες φορές που είχα λουστεί με το συγκεκριμένο, μου έδινε αυτή την εντύπωση ότι μου ρυθμίζει τη λιπαρότητα. Εγώ έχω λιπαρές ρίζες, αλλά στη συνέχεια κατάλαβα ότι με την παρατεταμένη του, όταν το χρησιμοποιείς συνέχεια, σου λαδώνει τα μαλλιά. Μου έκανε πολύ κακό σε αυτό, ενώ μου έκανε δουλειά στην τριχόπτωση, μου λάδωνε πάρα πολύ τα μαλλιά. Από μυρωδιά, να σας πω ότι είναι καταπληκτικά, μυρίζει φρουτένια, είναι απίστευτη η μυρωδιά του. Παρ' όλα αυτά δεν θα το επέλεγα, δεν θα το αγόραζα. Το πήρα από το Zample για να το δοκιμάσω, δεν θα το αγόραζα γιατί μου κάνει λιπαρά τα μαλλιά και αυτό εμένα δεν μου αρέσει. Άλλη μία οδοντόκρεμα της Aqua Fresh, ήταν μαζί με την άλλη μία συν μία, τίποτα το σημαντικό. Πάμε να περάσουμε σε ένα κοσμητικό, είναι το συγκεκριμένο, είναι από την Dove, είναι το Natural Touch Dead Sea Minerals. Μυρίζει, παιδιά, πάρα πολύ ωραίο, δεν έχει τίποτα μέσα. Μυρίζει, κρατούσε απίστευτα. Χώρια του ότι, ενώ είναι πόσο, είναι στα 150 ml, ήθελε πολύ λίγη ποσότητα για να βάλεις. Έκανε πολλή δουλειά, γράφει πως κρατάει 48 ώρες. Όντως κρατάει 48 ώρες, όντως μου έκανε πολύ καλή δουλειά. Θα το ξαναπάρω σίγουρα και το συγκεκριμένο θυμάμαι πως το είχα πάρει μαζί με αφρόλουτρο της Dove.
Νομίζω ήταν με φιστίκι το αφρόλουτρο. Λοιπόν, πάρα πολύ καλή δουλειά, θα το ξαναπάρω σίγουρα και θα το αναζητήσω. Μία λάκα από Pantene, είναι Extra Strong Hold, πολύ δυνατό κράτημα, είναι το 4. Τι να πω παιδιά για φιτιλάκ, μυρίζει πολύ καλά, μυρίζει αρκετά καλά, κάνει δουλειά και αν θέλεις την επόμενη μέρα να χτενίσεις τα μαλλιά σου δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Μπορείς να τα χτενίσεις τα μαλλιά σου χωρίς να... Δεν κάνει αυτό το... Κρατάει, αλλά δεν κάνει αυτό το κράτημα το στημένο. Μπορείς την επόμενη μέρα να χτενίσεις τα μαλλιά σου και να τα φτιάξεις πώς θέλεις. Σίγουρα θα το ξαναπάρω, την είχα αγοράσει από τα Hondo Center 1+1 δώρο και θα την ξαναναζητήσω στάνταρ. Λατρεμένο νεράκι ντεμακιγιάζ μισελέρ της Garnier. Τιμή, δουλειά που κάνει. Γράφει την υπερβολή ότι είναι έως και για 200 χρήσεις. Είναι μετά το νεράκι της Bioderma, είναι το καλύτερο. Μου κάνει απίστευτη δουλειά, αφήνει το δέρμα μου πολύ απαλό, βγάζει ακόμα και το αδιάβροχο μακιγιάζ. Το γνωρίζετε όλες, δεν χρειάζεται να επεκταθώ για αυτό το προϊόν. Πάμε να περάσουμε σε μία μάσκα μαλλιών, η οποία είναι από την εταιρεία Ventus, είναι 3 λεπτών η μάσκα και είναι με Moroccan Argan Oil, κερατίνη και προβιταμίνη Β5. Την έχω τελειώσει εντελώς. Η μυρωδιά της μυρίζει καλά, αλλά μου μυρίζει και λίγο σαν φάρμακο. Σημασία έχει πως μου έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά και την άφηνα και λιγότερο από 3 λεπτά. Θα την ξαναγοράσω, την είχα πάρει 1+1 δώρο. Έχει και άλλες μυρωδιές και νομίζω σας έχω πει και σε άλλο βίντεο, θέλω να δοκιμάσω πολλές μυρωδιές από τις συγκεκριμένες μάσκες της Ventus. Μία ενυδατική κρέμα από Oriflame, είναι με σταφύλι και είναι από την σειρά Love Nature. Είναι κρέμα προσώπου, είναι στα 50 ml, μυρίζει πολύ ωραία, μυρίζει φρούτα, δεν την έχω τελειώσει. Δεν κατάφερα να την τελειώσω γιατί έχω πολλές κρέμες να δοκιμάσω, έχω και reviews, έχω και δείγματα, έχω πολλές κρέμες να δοκιμάσω. Η συγκεκριμένη έμεινε έτσι, έμεινε αρκετό καιρό, οπότε είπα να την πετάξω. Έκανε δουλειά, άφηνε το δέρμα μου απαλό, εγώ χρησιμοποιώ πολύ τις ενυδατικές πρωί βράδυ και δεν χρησιμοποιώ κρέμα μέρας άλλη, κρέμα νύχτας άλλη. Έκανε δουλειά. Γιατί όχι, είναι μια απλή ενυδατική, πολύ οικονομική, την είχα πάρει γύρω στα 3 ευρώ, ίσως την ξαναπροτιμήσω. Ένα προϊόν από Lactacyd, είναι γυρά μαντιλάκια, είναι μαντιλάκια καθαρισμού ευαίσθητης περιοχής για αίσθηση δροσιάς και σιγουριάς. Λοιπόν, και την αίσθηση δροσιάς σου προσέφερε και την αίσθηση σιγουριάς σου προσέφερε. Τα συγκεκριμένα τα πήρα για το λόγο ότι θέλω πάντα όταν βγαίνω, όταν είμαι στη δουλειά μου, να μην χρησιμοποιώ χαρτί απλό. Πολλές φορές αυτά τα μαντιλάκια με βολεύουν και το συγκεκριμένο. Δεν έχει μείνει κανένα να σας δείξω μέσα. Είχε 10 και είχε μέσα φακελάκια ατομικά. Το κάθε μαντιλάκι ήταν στη δική του ατομική συσκευασία. Και αυτό με βόλευε πάρα πολύ, γιατί δεν κουβαλούσα ολόκληρο το κουτί. Έπαιρνε ένα μαντιλάκι και το βάζα στην τσάντα μου και έκανα τη δουλειά μου. Πάρα πολύ καλό. Να σας πω πως γράφει πως έχουν σύνθεση με φυσικό γαλακτικό οξύ, ώστε να σέβονται τη φυσική ισορροπία και να προστατεύουν την ευαίσθητη περιοχή, καθώς και αλαντοΐνη, γνωστή για τις καταπραγητικές της ιδιότητες. Είναι από την εταιρεία Lactacyd, σίγουρα θα τα ξαναπάρω. Πάμε να δούμε το επόμενο προϊόν. Είναι ακόμα κάποια συσκευασία με μαντιλάκια για την ευαίσθητη περιοχή, δερματολογικά ελεγμένο. Είναι από την Fresiderm.
Είναι απαλός, γράφει καθαρισμός περιγυννητικής περιοχής, χωρίς παράμπενς, κατάλληλο για την περίοδο της εγκυμοσύνης και του θυλασμού. Συνιστάται σε τοπική ξηροδερμία, κακοσμία κατά την κοίηση και την έμεινο-ρίση, μετά το κολύμπι ή σύμφωνα με τις οδηγίες του γιατρού σας. Αντιμικροβιακοί παράγοντες, ενυδατικά και αμαλλακτικά ενεργά, αντιφλογιστικά συστατικά. Λοιπόν, δεν ξεβγάζεται. Αυτό είχε, νομίζω, πόσα είχε μέσα? Είχε 20 κομμάτια. 20 κομμάτια. 4, το pH του είναι 4. Και αυτό έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Κόστησαν 5,15 γράφει εδώ, αλλά εγώ το είχα πάρει σε προσφορά από online φαρμακείο γύρω στα 3,5, κάπου εκεί. Αυτά είχα τα συγκεκριμένα μαντιλάκια, αλλά δεν με βόλευε να κουβάλα ολόκληρο το κουτί, οπότε βρήκα τη λύση του Lactacid που έχει μεμονωμένα μαντιλάκια μέσα. Το κάθε μαντιλάκι έχει την ατομική του συσκευασία. Αυτά τα δύο τα προϊόντα σίγουρα θα τα ξαναπάρω. Μετά θα σας δείξω ένα αποσμητικό, είναι από Oriflame, είναι το Divine. Μυρίζει πάρα πολύ καλά, έκανε δουλειά. Παρόλα αυτά, παρόλο που γράφει πως είναι για 24 ώρες, δεν θα το συνιστούσα, δίνει απλά ένα άρωμα, θέλει ανανέωση συχνή. Ένα προϊόν πάλι από Oriflame είναι το συγκεκριμένο αφρόλουτρο, το συγκεκριμένο μυρίζει τόσο φρουτένια και δεν φαίνεται, δεν μπορώ να σας το δείξω τώρα, μυρίζει πολύ φρουτένια και είναι με raspberry και μέντα. Ήταν ροζ και είχε κάποια, δεν φαίνονται τώρα, ήταν όλο κομματάκια, οπότε σου έκανε και κάποια απολέπιση στο δέρμα σου. Ήταν όλο με κομματάκια, πάρα πολύ καλό. Μπορώ να σας πω πως πολλές φορές δεν χρειαζόσουν και σφουγγάρι για αυτό το αφρόλουτρο, γιατί είχε πολλούς κόκκους, μεγάλους και πυκνούς, πολλούς κόκκους που τους καταλάβαινε στο δέρμα σου και το άφηνε πάρα πολύ απαλό. Και φυσικά είναι υδατική μετά το αφρόλουτρο το συγκεκριμένο και όλα τα αφρόλουτρα που περιέχουν κόκκους, γιατί κάνουν, όπως σας είπα, απολέπιση. Μετά θα σας δείξω μία κρέμα. Μία κρέμα για την οποία είμαι τόσο χαρούμενη, δεν την είχα δοκιμάσει ποτέ και την πήρα στο μικρό της το μέγεθος. Αυτή είναι τι μικρό, είναι όσο μία κρέμα κανονική προσώπου, είναι στα 50 ml και είναι η Nivea Soft. Είχα πάει μία βόλτα στα Hondo Center της Καλιθέας και την είχα βρει εκεί στο ταμείο. Μου έκανε εντύπωση γιατί ενώ είναι στα 50 ml, όσο είναι δηλαδή οι κρέμες ή ενυδατικές προσώπου κτλ, έκανε 99 λεπτά και την πήρα να δοκιμάσω. Είναι μία ενυδατική απλή κρέμα με jojoba oil και βιταμίνη ε. Μυρίζει κρέμα ευχάριστα, ευχάριστη η μυρωδιά της και μου έκανε τρομερή δουλειά στο πρόσωπο, στο σώμα, στα χέρια μου. Είναι μια πολυχρηστική κρέμα. Σίγουρα θα την ξαναπάρω και είδα μεγάλη βελτίωση στο πρόσωπό μου. Θα την ξαναπάρω και να σας πω ότι θα πάρω και το μεγάλο το μέγεθος και να περάσουμε σε κάποια προϊόντα τα οποία μου σπάσανε, είναι προϊόντα μακιγιάζ και μου σπάσανε, δεν ξέρω γιατί τα πήρα, πάντως θα τα πετάξω. Πρώτο προϊόν είναι η συγκεκριμένη μάσκαρα, η οποία είναι τελείως δηλαδή μαϊμού, δεν υπάρχει. Είναι Wild Mega Volume Water Resistant Volumizing Mascara. Είναι στα 11 ml. Το βουρτσάκι της είναι αυτό εδώ το πλαστικό, χοντρό βουρτσάκι και πλαστικό.
Τι να σας πω. Μυρωδιά, βρωμοκοπάει. Και ενώ το βουρτσάκι είναι πάρα πολύ καλό. Εμένα αυτά τα λαστιχένια τα βουρτσάκια με βολεύουν πολύ. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Είναι με πολλές μικρές τριχούλες και πλαστικό το βουρτσάκι της. Και χοντρό και με βολεύει πάρα πολύ. Αλλά πρώτον βρωμάει και δεύτερον είναι πολύ υγρή η μάσκαρα. Την είχα πάρει από κατάστημα τύπου 1 ευρώ. Τίποτα. Την άφησα ανοιχτή 3 μέρες. Τίποτα. Και δεν αντέχει στη μυρωδιά της. Δεν ξέρω για ποιο λόγο την αγόρασα, πάντως θα την πετάξω. Δεν υπάρχει περίπτωση να βάλω εγώ αυτό το πράγμα στα μάτια μου. Μετά άλλη μια μάσκαρα που ήταν τα ίδια σκατά. Γράφει πως είναι Dinier with fiber. Μάσκαρα with fiber. Ο Θεός να τα κάνει fiber. Πάλι είναι ένα χοντρό πλαστικό βουρτσάκι με πολλές τριχούλες. Και ενώ έχει πολύ ωραίο βουρτσάκι, υπόσχεται και αυτή ότι κάνει, βρωμάει, μυρίζει πολύ άσχημα. Πάρα πολύ άσχημα, δεν ξέρω γιατί τις πήρα. Την πήρα μαζί με την άλλη που σας έδειξα πριν και δεν ξέρω γιατί τις αγόρασα. Άλλη μια μάσκαρα είναι η Volumizer Manzimia O. Είναι με 2 step. Είναι αυτή που παίρνει το πολύ το προϊόν. Και είναι και αυτό εδώ, το από πάνω, που παίρνει πιο λίγο προϊόν. Να σας πω πως την πήρα, την χρησιμοποίησα 2-3 φορές και δεν είχε άλλο μέσα. Δεν είχε άλλο μέσα. Όπως βλέπετε έχει ξεραθεί, δεν παίρνει τίποτα. Δεν είχε άλλο μέσα, αυτό ήτανε. 2-3 φορές πάει η μάσκαρα. Δεν ξέρω. Δουλειά νερουλή ήταν και αυτή, την άφησα 2 μέρες έξω για να πήξει. Δεν μου έκανε δουλειά. Σίγουρα δεν θα ξαναπάρω τέτοιες μάσκαρες, δεν θα κάνω τέτοιες επιλογές. Μετά έχω να σας δείξω μία παλετίτσα, την οποία την έχω πάρα πολύ καιρό. Έχει αυτά τα 5 απαλά υπέροχα χρωματάκια. Αλλά, όπως βλέπετε, δεν την έχω τελειώσει καθόλου. Δεν έχει καθρεφτάκι, είναι διαφανή αυτό εδώ πέρα το μπροστά που έχει. Δεν τις έχω τελειώσει καθόλου. Γιατί? Δεν γράφουνε. Δηλαδή, πρέπει να το τρίψεις για να γράψει. Και τώρα είναι το flash από την κάμερα και το κάνει να φαίνεται. Πρέπει να το τρίψεις. Είναι πολύ σκληρές. Αυτές είναι οι αποχρώσεις του. Αυτές είναι οι αποχρώσεις του. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Πάντως δεν θα τις χρησιμοποιήσω. Δεν μπορώ να τις χρησιμοποιήσω. Δεν κατάφερα να τις χρησιμοποιήσω. Είναι πολύ σκληρές. Πολύ σκληρές. Δεν κάνουνε. Και άλλη μια παλέτα. Μάλλον θα σας δείξω ένα... Επίσης έχω μια πούδρα. Είναι από την Cream Powder Mineral. Είναι της Mineral Cosmetics. Και είναι το νούμερο 6. Πάρα πολύ καλή. Δεν έχει μείνει τίποτα. Ήρθε η ώρα να την πετάξω. Απορώ πώς το κάνω αυτό και σε τέτοιες πούδρες. Εγώ πάντα σπάω τα καπάκια. Αντίο πούδρα. Και για τελευταίο σας άφησα μία παλετίτσα, η οποία έχουν σβηστεί τα γράμματα, δεν γνωρίζω, δεν θυμάμαι από που την πήρα, αλλά τη λάτρεψα. Έχει τα μαύρα της τα χάλια, όπως βλέπετε εδώ πέρα, την έχω καθαρίσει πάρα πολλές φορές. Καθρεφτάκι δεν έχει, είχε εδώ πέρα ένα απαλό ροζάκι, έχει εδώ πέρα ένα ροζ έντονο, τα ρούζ, σαν ρούζ τα έχεις. Ορίστε, να τα. Και έχει αυτές τις καταπληκτικές σκιές.
Και όταν λέω καταπληκτικές, το εννοώ. Καταρχήν γράφουν πάρα πολύ ωραία. Θα σας δείξω αμέσως. Κοιτάξτε πώς γράφει το ροζ. Κοιτάξτε πώς γράφει το καφέ. Είναι με πολλά shimmer μέσα η παλέτα, οι σκιές αυτές. Ειδικά το ροζ. Το ροζ είναι πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε το λαβί. Το λαβί. Και έχει και πράσινο. Έχει πράσινο. Το ανοιχτό, πολύ το πράσινο. Να το. Και ποιο άλλο θα σας δείξω. Το καφέ σας το βάλα. Έχει ένα πολύ ωραίο γκρι σκούρο. Και αυτό με shimmer. Να το. Και τελευταίο το άσπρο. Το οποίο και αυτό ήταν φοβερό. Να το. Βλέπετε το άσπρο, το λαβί, το καφεκόκκινο, το ροζ, το πράσινο, το μαύρο. Είναι όλα αυτά τα χρώματα τα μεταλλικά. Πάρα πολύ ωραία χρώματα. Και η συγκεκριμένη η παλέτα, δεν θυμάμαι καν από πού την πήρα.